ογκολογικό κέντρο αποτελεί έναν κέντρο τελειότητας στη χώρα μας, έχοντας ως πρωταρχική αποστολή την παροχή της καλύτερης δυνατής ιατρικής φροντίδας. Είμαστε περήφανοι για αυτό το έργο του Ογκολογικού Κέντρου της Τράπεζας Κύπρου για τη σημαντική αυτή συνεισφορά προς τον πάσχοντα ασθενή. Ένα μεγάλο εύγε μεταφέρω στους γιατρούς, στους νοσηλευτές, όλους τους επαγγελματίες υγείας του κέντρου που αποδεικνύουν ότι η μικρή μας χώρα έχει ένα πολύ μεγαλύτερο ιατρικό εκτόπισμα από το μέγεθός της. Ευχαριστήσω καταρχήν το Ογκολογικό Κέντρο της Τράπεζας Κύπρου που πρώτα απ' όλα υπάρχει, δεύτερον που γιορτάζει και τρίτον που μας έχει προσκαλέσει εδώ και μας δίνει την ευκαιρία να μοιραστούμε μαζί σας το προσωπικό μας βίωμα με την ελπίδα όλων μας. Θεωρώ να φανούμε χρήσιμοι σε όποιον μπορεί να έρχεται τώρα αντιμέτωπος με τον καρκίνο. Εγώ νομίζω ότι η ψυχολογική στήριξη είναι κάτι αναγκαίο και πρέπει πραγματικά να μην ξεχνούμε για αυτούς που είναι γύρω μας, γιατί πραγματικά είναι ένας πόνος ψυχής και για εκείνους που το ζουν. Δηλαδή, άμα βλέπεις πώς πέφτουν τα μαλλιά, πώς ο άνθρωπος που ξέρει... Εγώ δεν μπορούσα να βγω 4 σκαλιά.